Πέσαμε θύματα άγριων επιθέσεων. Το έχουμε καταγγείλει πολλές φορές, αλλά οι αρχές κοφεύουν. Γιατί? Για να στηρίξουν πολύ ανοιχτά τους φασίστες, για να πούνε είμαστε δίπλα σας, προχωρήστε. Αυτή την καταγγελία κάνουν στον Αλφα Πακιστανί, που όπως υποστηρίζουν έπεσαν στα χέρια μελών της Χρυσής Αυγής. Έκαναν τα κορμιά και τα κεφάλια μας μπάλες, λένε στην κάμερα του Αλφα. Οι Χρυσαυγίτες μας κλωτσούσαν και έπαιζαν μεταξύ τους ποδόσφαιρο, καταγγέλουν. Τα δικά μας κορμιά ήταν η μπάλα στο παιχνίδι τους. Ολόκληρο σώμα. Δηλαδή 25 άτομα. Χτυπάνε έναν άνθρωπο, τι νομίζει, τι παίζανε. Σαν παίζανε μπάλα. Άμεσος βγαίνανε, δεν βγαίνανε ένα-δύο, αυτοί βγαίνανε μάτα. Ό,τι βλέπανε μετανάστες, παίξανε έτσι σαν μπαλά που λέει ο άνθρωπος που ήταν Χρυσή Αυγή κάποτε. Ήρθανε 5-6 παιδιά πρώτα. Μου λέει και φίλε από πού είσαι? Εγώ λέω και φίλε από το Πακιστάν. Τι θα λέτε? Μου λέει και εντάξει. Ήρθανε άλλα 10 και μου χτύπησανε. Τι να σου πω, ίδιο παίζει μπάλα. Για αυτούς είμαστε ένα παιχνίδι. Ένα σάκος του box καταγγέλουν, όπου πάνω μας κάνουν επίδειξη των πολεμικών τεχνών που έχουν μάθει. Ο Ασίφ Αλή έχει πέσει 3 φορές στα χέρια μελών της Χρυσής Αυγής, όπως ισχυρίζεται. Με κρατούσαν 2 από τα χέρια, λέει, και οι υπόλοιποι 10 πέρναγαν από πάνω μου και χτυπούσαν. Ήταν ένα παιχνίδι για αυτούς. Περίμεναν στη σειρά για να δείξουν τι μπορούν να κάνουν πάνω μου, καταγγέλει. Χτυπάνε έτσι. Δηλαδή, αν είμαι μόνο μου, αυτοί είναι 15. Κάποιος πιάνει, άλλο λέει, έλα, ξεκινάς. Έτσι λένε. Κρατάει ο ένας λοιπόν και έρχεται ένας και χτυπάει. Ναι, έλα, ξεκινάς. Τώρα παίζει. Παιχνίδι, σαν παιχνίδι αυτή. Δηλαδή του λέει, έλα, χτυπάς εσύ. Ναι. Φεύγει αυτός, φωνάζουν άλλο. Μπράβο, έτσι κάνανε, συνέχεια. Που ήξεραν όμως ότι πρόκειται για μέλη της Χρυσής Αυγής, μας έδειχναν τις μπλούζες τους, καταγγέλουν τα θύματα. Δηλαδή, μαύρο που χωράνε βρούδα Χρυσή Αυγή, δείχνει εμένα και λέει τώρα καταλαβαίνει ποιο είμαι. Εντάξει, τι είσαι Χρυσή Αυγή. Μόλις εγώ είπα αυτό, έδωσε μπονιά. Τι κουβαλούσαν πάνω τους οι δράστες? Αυτό φίλε, με χέρια καθαρά δείχνανε. Κόβουμε λιμό σου τώρα. Ήρθε η ώρα, κόβουμε λιμό σου. Αυτοί λένε για μας. Έχει ξύλα, έχει από το μπουνία πάνω δάχτυλο. Σιδερογραφιά. Ναι. Η πακιστανική κοινότητα μέσω του Προέδρου της υποστηρίζει ότι πολλές φορές οι καταγγελίες τους στα αστυνομικά τμήματα δεν είχαν κανένα αποτέλεσμα. Μάλιστα λένε ότι μετά από επίθεση ακροδεξιών σε τζαμί και αφού κατάφεραν να τους αποθήσουν, έφτασε η αστυνομία. Όμως δείτε τι υποστηρίζουν ότι έκανε ο αξιωματικός των αστυνομικών. Όταν ήρθε η αστυνομία τότε, η αστυνομική, ένας από αυτούς, έφτιασε σε όλους τους Πακιστανούς, ήταν κάποιος officer, έφτιασε σε όλους και λέει θα σε σκοτώσουμε, ένας έσπασε μπουκάλι μπύρα και έβαλε απάνω το λαιμό. Σε 4 παιδιά. Στην Νίκαια δεν μπορούμε να βγούμε έξω από τα σπίτια μας, λένε. Ξέρουμε ότι τα τάγματα με τις μαύρες μπλούζες μας περιμένουν για να τελειώσουν ό,τι έχουν αρχίσει. Ζητάμε την παρέμβαση του εισαγγελέα, μας είπε ο πρόεδρος της πακιστανικής κοινότητας.